Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing βίντεο της Professional Services. Σήμερα βλέπουμε μαζί το POE 165 Injector του EcoPlanet, ιδανικό για IP κάμερες, access points και VoIP συσκευές. Ανοίγοντας τη συσκευασία μπορούμε να δούμε ότι περιέχει τον Injector με πλαστικό περίβλημα που τον κάνει ανθεκτικό σε δύσκολες καιρικές συνθήκες, το καλώδιο ρεύματος και ένα συνοπτικό τεχνικό φυλάδιο. Το μοντέλο αυτό είναι ένας επιτύχειος Power over Ethernet Injector συμβατός με το πρότυπο 802.380AF Power over Ethernet, προσφέροντας ισχύ έως και 30W μέσω καλωδίων Ethernet. Διαθέτει επίσης δύο θύρες LAN και POE από 10 Mbps έως και 5 Gbps. Τέλος, διαθέτει δύο LED ενδείξεις, την Power που δείχνει ότι ο εξοπλισμός μας διαθέτει τροφοδοσία και την Active που μας δείχνει ότι ο Injector τροφοδοτεί την θερματική συσκευή. Τα κύρια χαρακτηριστικά του Planet POE 165 είναι ταυτόχρονη μεταφορά τροφοδοσίας και δεδομένων μέσω POE με τη χρήση ενός και μόνο καλωδίου Ethernet. Η ικανότητα POE ισχύει ως 30W. Το μοντέλο υποστηρίζει συσκευές υψηλών απαιτήσεων όπως κάμερες, access points ή VoIP τηλεφωνικές συσκευές με παροχή ισχύως έως και 30W μέσω UTP καλωδίου CAT5e ή 6. All in one και συμπαγή σχεδίαση. Ποιοτική κατασκευή με ενσωματωμένο τροφοδοτικό, εργονομικά σχεδιασμένη για τοποθέτηση σε τοίχο. Γρήγορη και εύκολη εγκατάσταση δικτύου POE. Επιτρέπει την άμεση ανάπτυξη POE δικτύων χωρίς την ανάγκη επιπλέον καλωδιώσεων ή τροφοδοτικών. Τον Injector αυτόν, όπως και όλα τα προϊόντα της Planet, φέρνει στην ελληνική αγορά ως αποκλειστικός διανομέας η Professional Services, εταιρεία με ευρύ φάσμα δικτυακών προϊόντων, UPS και ολοκληρωμένων λύσεων υποστήριξης. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας, αλλά και τις σελίδες μας σε Facebook, Instagram και LinkedIn. Μείνετε συντονισμένοι κάνοντας subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα χρήσιμα βίντεο.